GR και την Τίνα Βλαχίδου. Γεια σου, Τίνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Διαδικτυακή πύλη τέχνης και δημιουργίας. Ναι, μου αρέσουν αυτά. Μου αρέσουν αυτά. Για πες. Λοιπόν, ένα site είναι στην ουσία ένας εκθεσιακός χώρος για κάθε είδους χειροποίητη δημιουργία. Σκοπός μας είναι να παρουσιάσουμε έργα ανεξαρτήτων δημιουργών και να το γνωστοποιήσουμε στο ευρύ κοινό που διαδικτυακά προσπαθεί να βρει κοσμήματα χειροποίητα, πράγματα χειροποίητα ή οτιδήποτε άλλο. Είναι δωρεάν η φιλοξενία όλων των δημιουργών μας. Και εδώ θέλω να τονίσω ότι δεν είναι e-shop, δηλαδή από τις σελίδες μας δεν μπορεί κανένας να αγοράσει, να πουλήσει οτιδήποτε. Είναι καθαρά εκθεσιακός ο χώρος και απλώς υπάρχει μια φόρμα από την οποία μπορούν να επικοινωνούν οι δημιουργοί με τους ενδιαφερόμενους φυσικά. Ξεκίνησε έτσι η ιδέα, αλλά στη συνέχεια εξελίχθηκε σε ένα ιστολόγιο, αναρτούμε ανακοινώσεις, νέα, οτιδήποτε αφορά το χειροποίητο, εργαστήρια που φτιάχνουν διάφορα σεμινάρια για ανθρώπους που θέλουν να μάθουν κάτι. Ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο, ναι, και για τους χειροτέχνες, ναι, αλλά ναι, και για το κοινό που ενδιαφέρεται για τα χειροποίητα. Ακριβώς αυτό. Έτσι. Αλλά και για τους απλούς ανθρώπους που απλώς θέλουν να φτιάξουν, όπως είπες πριν, ένα κάτι και να δώσουν ένα δωράκι, ας πούμε, και να το φτιάξουν με τα χεράκια τους. Γιατί αναρτούμε και διάφορους οδηγούς βήμα-βήμα με διάφορα πραγματάκια που μπορεί να φτιάξει ο καθένας, ας πούμε. Και πιάνει όλη την γκάμα. Και αυτή ήταν και η επιθυμία μου, να πιάνει όλη την γκάμα. Και τους δημιουργούς και τους ενδιαφερόμενους, αυτούς που θέλουν να μάθουν κάτι και αυτούς που θέλουν να αγοράσουν κάτι χειροποίητο, να έρθουν σε επαφή με τον δημιουργό δηλαδή. Ναι. Αυτό. Ναι. Αυτό το ξεκίνησες εσύ, έτσι? Εγώ το ξεκίνησα, ναι, ήταν δικιά μου ιδέα. Πόσοι είναι τώρα μέσα? Τώρα έχουμε γύρω στους 50 δημιουργούς. Ωραία. Καλύπτοντας κόσμημα κυρίως? Όχι, τα πάντα. Τα πάντα. Απλώς συνήθως επειδή ο περισσότερος κόσμος που ασχολείται με το χειροποίητο ασχολείται με το χειροποίητο κόσμημα, αλλά μπορεί χειροποίητα σαπούνια, οτιδήποτε μπορεί φτιάχνει χειροποίητο, ένας χειροποίητος δημιουργός, οτιδήποτε φτιάχνει, κατασκευές, οτιδήποτε. Δηλαδή όλη την γκάμα θέλω να είναι όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με το χειροποίητο και να μπορούν να εκθέσουν τη δουλειά τους μέσα από τις σελίδες μας. Ωραία. Ωραία, ωραία. Πες μου κάτι, είναι κόσμημά μου με λατινικούς χαρακτήρες, κόσμημάμου.gr. Υπάρχει και στο Facebook. Ναι. Αντιστοίχως η σελίδα. Ναι. Ωραία. Ωραία. Οπότε εκεί μπορεί όποιος δημιουργός επιθυμεί να μπει, να κάνει ανάρτηση της δημιουργίας του ή της σελίδας του. Ό,τι σωστά. Θέλει, ναι. Ωραία, ναι. Ωραία. Εσύ τι φτιάχνεις, Δίνα? Εγώ φτιάχνω κοσμήματα. Εγώ δούλευα σε εργαστήριο χρυσοχοΐας. Φτιάχνω εγώ δικά μου χειροποίητα κοσμήματα, αλλά φτιάχνω διάφορα πράγματα γιατί έχω και φοιτήσει στη Σχολή Καλών Τεχνών, έχω μάθει ραπτική από τη μητέρα μου και ασχολούμαι από πάντα, από παιδάκι, με διάφορα τέτοια πράγματα και είμαι λάτρης του χειροποίητου. Αλλά λόγω της απόλυσής μου με έρχεσαι και εμένα η κρίση όπως όλους μας, όπως πολλοί κόσμο δηλαδή, και αποφάσισα να ασχοληθώ με χειροποίητο κόσμημα κι εγώ. Έτσι δημιούργησα ένα site, γιατί για καλή μου τύχη έχω τον αδερφό μου, ο οποίος είναι διδάκτορ, ερευνητής στο τμήμα πληροφορικής στο Πανεπιστήμιο της Νότιας Ουαλίας και ξέρει από τεχνολογία κτλ. Και μου λέει, θες να σου κάνω ένα site, ας πούμε, για να ανεβάζεις τα κοσμήματά σου όταν απολύθηκα και μετά? Ναι, κάνε μου, τον είπα έτσι απλά. Και στην πορεία είδα ότι υπάρχουν φίλες άνθρωποι οι οποίοι και αυτοί θα μπορούσαν να αναρτηθούν σε αυτές τις σελίδες και γιατί όχι, τέλος πάντων. Και έτσι το αναπτύξαμε με τη βοήθεια φυσικά του αδερφού μου, γιατί εγώ είμαι η καλλιτέχνης, ο αδερφός μου είναι κομπιουτεράς και ενώσαμε τις δυνάμεις μας κατά μια έννοια. Και έτσι το αναπτύξαμε και είχα αυτή την έντονη επιθυμία μέσα μου να είναι κάτι για όλους μας. Και γιατί να μην γίνει e-shop, Βρεντίνα? Κοίταξε, ίσως στην πορεία να γίνει και ένα e-shop, ναι. Απλώς ακόμα είναι τα πρώτα μας βήματα και το βλέπουμε και το δουλεύουμε. Σωστά. Πορεύεστε. Ναι, ωραία. Ναι.
Κόσμημάμου.gr, αντίστοιχη είναι και η σελίδα στο Facebook. Να το ακούσουν, γιατί μας ακούνε και χειροτέχνες, αλλά και όσοι ενδιαφέρονται. Όλους, βέβαια, ναι. Οπότε, να η ευκαιρία να προβάλλουν και τη δουλειά τους κάπου αλλού εκτός από το δικό τους site ή από τη δική τους σελίδα στο Facebook. Ναι, γιατί η ιδέα ήταν αυτή, γιατί στο Facebook είναι οι φίλοι και οι φίλοι των φίλων. Σωστά. Ενώ ένα site είναι ευρύ, δηλαδή μπορεί οποιοδήποτε να μπει και τυχαία, ας πούμε, να βρεθεί στο κόσμημά μου. Και αυτό ήταν ένα κίνητρο. Σωστά. Και γι' αυτό έτσι και ξεκίνησε σαν site. Ωραία. Ναι. Ντίνα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είστε καλά.